Το 1995, σε μια πόλη στο κέντρο της Ελλάδας, γεννήθηκε ένα όραμα. Ένα τμήμα που ξεκίνησε ως ΤΕΙ Λαμίας, εξελίχθηκε σε ΤΕΙ Στερεάς Ελλάδας και σήμερα αποτελεί μέρος του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. 30 χρόνια πορείας, 30 χρόνια εκπαίδευσης, εξέλιξης και προσφοράς. Πίσω από κάθε επιτυχία υπάρχουν άνθρωποι και η καρδιά του τμήματος είναι η αποφοιτή του. Εδώ δεν πήρα απλώς ένα πτυχίο. Έμαθα να σκέφτομαι, να αξιολογώ και να εξελίσσομαι. Οι καθηγητές μας ήταν δίπλα μας όχι μόνο ως δάσκαλοι, αλλά και ως μέντορες. Ένα περιβάλλον που διαμόρφωσε επαγγελματίες με γνώση και κρίση. Τα χρόνια των σπουδών μου ήταν γεμάτα συναρπαστικές εμπειρίες. Ίσως η πιο καθοριστική ήταν η περίοδος πρακτικής άσκησης. Εκεί συνειδητοποίησα πόσο σημαντική είναι η επαφή και η σχέση θεραπευτική-ασθενή. Το τμήμα μου έδωσε αυτοπεποίθηση. Όταν βγήκα στην αγορά εργασίας, ένιωθα έτοιμη. Γιατί η φυσικοθεραπεία είναι πάνω απ' όλα επιστήμη με ανθρώπινο πρόσωπο. Το τμήμα μας έμαθε κάτι πολύ σημαντικό. Να βλέπουμε τον άνθρωπο, όχι μόνο την πάθηση. Από τη Λαμία σε κάθε γωνιά της Ελλάδας και του κόσμου. Πριν 3 μήνες ολοκλήρωσα τις διδακτορικές μου σπουδές στο Πανεπιστήμιο του Χάσελ στο Βέλγιο. Κάτι τέτοιο βέβαια δεν θα ήταν εφικτό χωρίς τις βάσεις που έχω πάρει κατά τη διάρκεια των μεταπτυχιακών σπουδών μου στη Λαμία. Όπου και αν βρέθηκα στον κόσμο, στον χώρο της φυσιοθεραπείας, από το Λονδίνο έως το Ντουμπάι, ποτέ δεν ένιωσα ότι ξεκίνησα από το μηδέν. Είχα πάντα μια σταθερή βάση και αυτή ξεκίνησε από τη Λαμία. Μου έδωσε τα εφόδια να συνεχίσω με μεταπτυχιακές σπουδές και να εξελιχθώ επιστημονικά. Η γνώση γίνεται πράξη και η εκπαίδευση γίνεται εμπειρία. Το πιο σημαντικό που κρατάω από αυτή τη διαδρομή είναι οι άνθρωποι. Οι σχέσεις, οι φίλοι, οι συμφοιτητές και όλες οι συνεργασίες που δημιουργήθηκαν και κράτησαν μέσα στον χρόνο. Σήμερα, από τη θέση μου στο Τμήμα Φυσικοθεραπείας του Πανεπιστημίου Πατρών, συνειδητοποιώ πόσο καθοριστικό ρόλο έπαιξαν αυτές οι σχέσεις και αυτές οι συνεργασίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους καθηγητές του Τμήματος Φυσικοθεραπείας της Λαμίας που συνετέλεσαν στο να είμαι αυτός ο άνθρωπος και αυτός ο επιστήμονας που είμαι σήμερα. Σχέσεις που ξεκίνησαν εδώ και συνεχίζονται για μια ζωή. Είναι το μέρος που ξεκινήσαμε και πάντα επιστρέφουμε με κάποιο τρόπο. 30 χρόνια μετά, συνεχίζουμε να μαθαίνουμε, να εξελισσόμαστε, να προσφέρουμε. Με τις ίδιες αξίες, το ίδιο όραμα και τους ανθρώπους στο επίκεντρο.